Πάμε τώρα στις διαμαρτυρίες των αγροτών. Από διαμαρτυρία σε διαμαρτυρία το σημερινό δελτίο, αλλά είναι τα σημεία των καιρών, κυρίες και κύριοι. Στη διαμαρτυρία λοιπόν των αγροτών που ετοιμάζουν και πάλι να κατεβάσουν τα τρακτέρ στους δρόμους, ο κύριος Αλεξανδρής, εκπρόσωπος του Αγροτικού Συλλόγου της Αλεξανδρούπολης, συμμετείχε στην πρόσφατη πανελλήνια συνάντηση των αγροτών προκειμένου να καθορίσουν τη στάση τους απέναντι στις προθέσεις της κυβέρνησης, αλλά και τις διεκδικήσεις που βεβαίως έχουν από τις εξελίξεις όπως αυτές προκύπτουν στην αγροτική οικονομία της χώρας. Ο κύριος Αλεξανδρής είναι στο τηλέφωνο μας. Καλησπέρα, κύριε Αλεξανδρή. Καλησπέρα σας. Έχετε αποφασίσει σε ό,τι αφορά τα δεδομένα τα οποία θα ακολουθηθούν ως τακτική από εδώ και στο εξής και στην περιοχή του Εύρου? Κοιτάξτε να δείτε, κάναμε μια σύσκεψη πανελλαδική η οποία είχε εκπροσώπους από όλη την Ελλάδα, ακόμη και από την περιοχή της Κρήτης. Η σύσκεψη αυτή για πρώτη φορά έχει από όλους τους κομματικούς οργανισμούς, πρώην κομματικούς οργανισμούς, είναι ενοποιημένο πλέον το πανελλαδικό και οι κτηνοτρόφοι μαζί και αποφασίσαμε όλοι μαζί να ενώσουμε τις δυνάμεις μας για να βρεθεί να μπει μια εθνική στρατηγική στον αγροτικό τομέα. Που σημαίνει έτσι, τι αυτό κύριε Αλεξανδρή, τι θα κάνετε δηλαδή? Αποφασίστηκε να κατεβεί μια επιτροπή και έχει γίνει ήδη στην Αθήνα και να γίνει συνάντηση με τους πολιτικούς αρχηγούς όλων των κομμάτων. Η πρώτη ήταν με τον κύριο Κουβέλη σήμερα. Έγινε σήμερα με τον κύριο Κουβέλη, αύριο το πρωί στις 11 είναι με τον κύριο Τσίπρα και στις 1 είναι με τον κύριο Βενιζέλο. Και περιμένουμε το ραντεβού με τον Πρωθυπουργό. Πάντως, τα κλειδιά στις μηχανές των τρακτέρ ακόμη δεν έχουν μπει, έτσι? Κοιτάξτε, όλοι είναι σε μία αναμονή. Κανένας δεν θέλει σε αυτή τη χρονική περίοδο να πιέσει με τρόπους που γνωρίζετε από παλιότερα. Να κλείσει τα δρόμους δηλαδή. Τους δρόμους, απλώς ναι. Εμείς πρέπει να τους δώσουμε να καταλάβουν ότι επιτέλους αυτή η ατμομηχανή πρέπει να ξεκινήσει και να δουλέψει. Δεν γίνεται να ξεφύγουμε, να περάσουμε από την κρίση. Εμείς θέλουμε να βοηθήσουμε, να γίνουμε παραγωγικοί, να βοηθήσουμε τη χώρα μας, αλλά πρέπει να μας βοηθήσουν και αυτοί με κάποια μέτρα. Ουσιαστικά τι ζητάτε, κύριε Αλεξανδρή? Όταν λέτε να μας βοηθήσουν και αυτοί με κάποια μέτρα, ποια μέτρα ζητάτε? Λίγο μια λύση στο κόστος παραγωγής. Ναι. Είναι βασικό πρόβλημα το πετρέλαιο, πολύ μεγάλο πρόβλημα. Έχει βγει, για να φανταστείτε, ένα τρακτέρ σήμερα για να γεμίσει θέλει 400 με 500 ευρώ πετρέλαιο. Ωραία, και ως προς αυτό τι ζητάτε από την κυβέρνηση? Δεν πληρώνουμε φόρους. Ο φόρος αυτό είναι 150 ευρώ που είναι έμεσος φόρος. Και μάλιστα όλοι κατά κύριο επάγγελμα αγρότες έχουν κρατάνε βιβλία εσόδων και εξόδων. Οπότε είναι ατόπιμα να το κάνουν αυτό. Από το 2014 που θα φορολογήσετε απαξάπαντες, είναι και αυτό μέσα στις διεκδικήσεις σας να μην εφαρμοστεί? Όχι, εμείς είπαμε να εφαρμοστεί, απλώς θα πρέπει να γνωρίζουμε με ποιον τρόπο και πώς θα γίνεται αυτό εδώ. Γιατί ακόμη δεν το έχουν ξεκαθαρίσει και είναι μέσα στις διεκδικήσεις για το πώς θα γίνει. Μάλιστα. Η δική σας προσωπική θέση, κύριε Αλεξανδρή, σε ό,τι αφορά κλείσιμο δρόμων, ποια είναι, ειδικότερα στην περιοχή μας? Νομίζω ότι θα προσπαθήσουμε να το αποφύγουμε με κάθε τρόπο. Ναι. Το θέμα είναι ότι θα πρέπει να βρούμε με ποιο τρόπο θα πιέσουμε κι εμείς, γιατί όλοι είπαμε να ενώσουμε τις δυνάμεις μας και λειτουργούμε κάτω από ένα όργανο. Αν αποφασίσουν οι άλλοι να κλείσουν δρόμους, εμείς θα πρέπει να βρούμε κάποια άλλη λύση, να πιέσουμε κι εμείς ώστε να βοηθήσουμε να... Θα εισηγηθείτε δηλαδή να αποφευχθεί το ενδεχόμενο αυτό, να κλείσουν δρόμοι δηλαδή στην περιοχή μας? Ναι. Μάλιστα. Κύριε Αλεξανδρή, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ.